κάθε βουλευτής πώς αισθάνεται και πώς μετακινήθηκε ιδεολογικοπολιτικά ή σε ένα συμβιβασμό, γιατί όλοι αυτοί οι βουλευτές που προέρχονται κυρίως από το χώρο της δεξιάς ήδη συμμετείχαν σε αυτή την κυβέρνηση σε ένα συμβιβασμό, γιατί τώρα δεν είναι και τόσο η κυβέρνηση αυτή η πολιτική της αριστερά. Δηλαδή η πολιτική της κυβέρνησης σήμερα είναι στα πλαίσια που επιτρέπουν οι συνθήκες, τόσο αριστεροί δηλαδή όσο επιτρέπουν οι συνθήκες, αλλά γενικώς θα μπορούσαν αυτή την πολιτική να τη στηρίξει κάποιοι άνθρωποι που δεν είναι αριστεροί, όπως μέχρι τώρα που την ψήφισε η ΑΝΕΛ και άλλοι. Μάλιστα. Πολλά νομοσχέδια. Επομένως, από άποψη ουσίας, η κυβέρνηση έχει την πλειοψηφία στο Κοινοβούλιο.